Πάμε να δούμε άλλη μια ανακαίνιση μπάνιου. Διαμερίσματος βασικά, γιατί θα κάνουμε και θέρμαση εδώ. Λοιπόν, εντυχιζόμενο καζανάκι, μπαίνοντας, σιφώνει, πατοσύφωνο. Αλλάξαμε και την κεντρική την 50, βάλαμε F63 Solid Drain Aerosol. F40 εδώ πέρα για τον νηπτήρα, παροχές ζεστό κρύο. Στη συνέχεια εντυχιζόμενο καζανάκι και μια καθαρή ντουζιέρα 80 πόντους με το γραμμικό σιφόνι, μπαταρία εντυχισμού και παροχή πάνω για το ντους που θα βγαίνει. Λοιπόν, από εδώ λοιπόν φεύγουν οι γραμμές, πηγαίνουν για την κουζίνα για ζεστό κρύο. Εδώ πέρα συνδεόμαστε στην αποχέτευση με τσατάλη 75 για την αποχέτευση της κουζίνας και παροχές εδώ πέρα έξω για το λεβιτάκι για να πάρει κρύο νερό, βρύση μπαλκονιού και ζεστό για το λεβιτάκι. Αυτά.